Έχω την εντύπωση ότι μετά τους 16, αν προχωρήσουν οι ομάδες, μπορεί να συμμετάσχουν ομάδες από την ίδια χώρα. Χάνει λοιπόν ο ΠΑΟΞής την ευκαιρία να αποδείξει στον Ολυμπιακό, αν τον πετύχει, κερδίζοντας τον, προκρίνοντας δηλαδή ο ΠΑΟΚ, να βρει τον Ολυμπιακό, να πει: «Έλα εδώ ρε φίλε, εσύ με ξένο διαιτητή δεν μπορείς, έλα εδώ, σε βγάζω έξω σε διπλούς αγώνες». Για εκείνο το οποίο πρέπει να χαίρεται ο ΠΑΟΞής είναι ότι έβγαλε προς τα έξω κάποιους ποδοσφαιριστάς, τους ανέβασε τη μεταπολιτική αξία. Αυτός είναι ο Γλύκος ο τερματοφύλακας, ο οποίος... Ναι, ο Γλύκος εχθές ήταν τυχερός που τραυματίστηκε, διότι μένει στην εικόνα μας ένας πολύ καλός τερματοφύλακας, ο οποίος τραυματίζεται, μπαίνει το παλτό μέσα και περιμένουμε να γίνει καλά ο βασικός μας τερματοφύλακας για να ξαναπαίξει. Αυτή η εικόνα λοιπόν για τους μάνατζερς και τους ανθρώπους που ασχολούνται με το ποδόσφαιρο είναι ιδανική για τον τερματοφύλακα. Η κοινική δηλαδή, η κοινική τοποθέτηση για το θέμα του Γλύκου είναι αυτή. Είναι τυχερός που τραυματίστηκε σε αυτό το παιχνίδι στη στιγμή εκείνη. Ο άλλος ο οποίος κερδίζει πολλούς πόντους είναι ο Μαλεζάς, ο οποίος βέβαια μεταπολιτική αξία δεν μπορεί να έχει, αλλά είναι το κέρδος για τον ΠΑΟΚ, διότι σε ένα δεύτερο παιχνίδι συνεχόμενο είναι από τους κορυφαίους και μάλιστα για μένα το καλό παιχνίδι του Μαλεζά ήταν με τον Πανιόνιο, γιατί εκεί η καλή του απόδοση του στόπερ πήγε στον μεγάλο χώρο και όχι στον μικρό. Χθες τον βοήθησε δηλαδή και η υφή του παιχνιδιού να είναι σωστός, να είναι καλός. Ο άλλος παίκτης ο οποίος πραγματικά ανέβασε φουλ τις μετοχές είναι ο σκόρερ ο Μακ, ο οποίος και σκόραρε και πάσαρε και είχε την ατυχία να μην έχει στηρίγματα στις αντεπιθέσεις από άλλους συμπαίκτες του. Και ο τελευταίος είναι ο back half, ο πιτσιρικάς, ο Μιστακίδης, ο οποίος αν και έπαιξε σε θέση η οποία δεν είναι δικιά του, αυτός είναι οχταροδέκαρο και σε όσα παιχνίδια λίγα έχει παίξει, όλα τα μάτσα έχει βγάλει assist πάρε βάλε και σίγουρα αυτό πρέπει να τον δούμε σε 3-4 παιχνίδια συνεχόμενα στη θέση του Πέλκα στο 3-5-2. Παρά τα αυτά όμως, σαν back half, όσο έπαιξε, γιατί μετά μπήκε ο Λέοβατς να κλείσει τους χώρους, ήταν πάρα πολύ καλός και έδειξε κάποια στοιχεία σημαντικά. Άρα ο ΠΑΟΚ κερδίζει στο σαλόνι της Ευρώπης αξία με τα πολιτική από τους ποδοσφαιριστές.